Λοιπόν, σήμερα κατάλαβα, είμαι Τερούμη και αυτό είναι τη Ριζούρη. Γεια σας, είμαι ο Πάνος και είμαι personal trainer. Γεια σας, είμαι Τερούμη, είμαι δασκάλα Ιαπωνικών. Και σήμερα θα ρωτήσουμε τους ανθρώπους στο Ηράκλειο γιατί μένουν εδώ, εάν τους αρέσει να μένουν εδώ ή αν μένουν εδώ κατά τύχη. Της Κρήτης. Μένεις στο Ηράκλειο της Κρήτης? Μένω στο Ηράκλειο, ναι. Ωραία. Η πρώτη ερώτηση είναι εξής. Γιατί μένεις στο Ηράκλειο της Κρήτης? Μένεις επειδή σου αρέσει ή από επιλογή ή προέκυψε? Προέκυψε, δεν το ήθελα. Προέκυψε. Έγινε ξαφνικά μια μέρα. Θέλετε? Δεν το θέλω, ναι. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? Όσο χρόνο είμαι, τόσα χρόνια είμαι εδώ. Ωραία, και σου αρέσει εδώ? Όχι, κατάδια είναι, τελείως. Έχεις σκεφτεί ποτέ να φύγεις, δηλαδή να πας κάπου έξω ή. Πώς σκέφτεσαι τη ζωή στα επόμενα χρόνια, δηλαδή? Πώς σκέφτομαι τώρα, άστα να πάνε με τα λεφτά που παίρνουμε, εντάξει. Κατάδια. Είμαι εδώ, έχω τσανέσει, είμαι εδώ, τώρα πού να πάω άλλο. Οικογένεια έχεις ή είσαι μόνος σου? Μόνος μου. Μπορώ να σου πω τα κρατικά πολύ τα συμπαθώ. Ένα μαγαζί, πες μας και που σου αρέσει περισσότερο. Εντάξει, το άλλα κι άλλα. Στα άλλα κι άλλα να φάμε τι? Ντάκο, Φάβα φάβα και ένα ακόμα. Ποιο εστιατόριο? Φιλέτο κοτόπουλο. Φιλέτο κοτόπουλο, τέλεια. Φίλε μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μία ερώτηση, θέλετε Ιαπωνία? Ιαπωνία. Ναι. Όχι, γιατί είναι πολύ στενάχωρα όλα εκεί πέρα. Μακριά? Όχι, πολύ στενά όλα. Στενά. Είναι στενά. Πολυκατοικίες, τεράστια κτίρια. Εγώ αν ήθελα να πάω κάπου θα πήγαινα Ρωσία, για Πετρούπολη. Ρωσία, γιατί? Γιατί είναι όμορφα όλα. Όμορφα. Όμορφα όλα. Έχετε πάει στο Όχι, αλλά θα ήθελα. Άμα πάω δεν θα φύγω, σου λέω. Θα γίνω λάθος στο ωραίο εκεί. Την άλλη φορά. Ωραία, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, γεια. Γεια σας, εγώ είμαι ο Πάνος. Το όνομά σας? Μιχάλης, χάρηκα, εσείς? Νατάσα, γεια σας Είμαι Νατάσα. Τερούμη από Ιαπωνία. Γεια σας. Γιατί αρχικά μένετε στο Ηράκλειο της Κρήτης? Αν είναι από επιλογή? Θα πω ότι ήταν από συγκυρίες. Συγκυρίες, Ναι. τέλεια. Πόσο καιρό είστε εδώ? Εγώ είμαι 20 χρόνια. Αρκετά χρόνια. Τέλεια, είστε παντρεμένοι? Πόσο Α, καιρό? από πού είστε? Καταγόμαστε από εδώ και μένουμε εδώ. Τέλεια. Δεν σας αρέσει το Ηράκλειο της Κρήτης? Δεν θα το έλεγα, σαν πόλη δεν είναι ότι καλύτερο. Γιατί? Έχει κακή δόμηση και δύσκολα μπορεί κάποιος να επιβιώσει εδώ με την έννοια της καθημερινότητας, διότι είναι μια πολύ μικρή πόλη γεωγραφικής φύσεως με αρκετό πληθυσμό. Είναι πολύ πυκνοκατοικημένη πόλη. Έχετε σκεφτεί ποτέ να φύγετε, να πάτε κάπου αλλού? Πολλές φορές. Πολλές φορές τι σας κρατάει πίσω? Οι υποχρεώσεις των παιδιών που όταν ολοκληρωθούν θα το σκεφτούμε πιο σοβαρά. Τι σας αρέσει από τη γυναίκα σας και τι σας αρέσει από τον άντρα σας? Ένα πράγμα το οποίο σας αρέσει περισσότερο, θέλω να μου πείτε. Η ευθύτητα, Η ευθύτητα. αγνότητα και το ότι μπορεί να σου συμπαρασταθεί σε μια δύσκολη και εύκολη στιγμή με τον ίδιο τρόπο. Εμένα Εσείς? είναι η ασφάλεια που μου παρέχει. Πολύ σημαντικό. Και θέλω να μου πείτε και ένα πράγμα που δεν αρέσει ο ένας στον άλλον, ούτως ώστε να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το βελτιώσουμε για να έχετε μια καλύτερη ποιότητα στη ζωή σας και στις σχέσεις σας. Αυτό που συμβαίνει στις περισσότερες γυναίκες, στο γυναικείο φύλο, πέρα από τον αυτορμητισμό, είναι το ότι δύσκολα έχουν καθαρό μυαλό σε μια δύσκολη στιγμή. Δηλαδή η ταχύτητα που εξελίσσεται ένα φαινόμενο έχει περισσότερο ψυχραιμία, που αυτό συνήθως μπορεί να μην σημαίνει, αλλά δεν είναι μόνο στο γυναικείο φύλο, είναι και περισσότερο και σε άντρες. Εγώ Και θα εσείς? πω ότι θα ήθελα να είναι λίγο πιο χαλαρός και να μην είναι τόσο σοβαρός. Μερικές Σωστά. φορές να είναι λίγο πιο χαρούμενος, αλέγκρος, όπως είναι η φύση δική μου, να χαλαρώνει περισσότερο. Τι άλλη, είναι σημαντικό να βλέπουμε και τις δύο περιπτώσεις, και τα καλά και τα κακά, ούτως ώστε να βρίσκουμε την ισορροπία και να βελτιώνουμε τις σχέσεις μας, εάν αυτό είναι μια προϋπόθεση που θέλουμε να βελτιώσουμε. Και μια τελευταία ερώτηση, θέλω να μου πείτε ένα εστιατόριο το οποίο θα προτείνετε σε κάποιον ο οποίος θα έρθει στο Ηράκλειο της Κρήτης να πάει να φάει. Που σας αρέσει και έχει καλό φαγητό. Και αν θέλετε να μας πείτε και ένα μαγαζί θα πω το συγκεκριμένα. Πεσκέσι. Το Πεσκέσι, ωραία. Ξέρετε Ιαπωνία? Για φυσικά. Τι ξέρετε? Είδα την ταινία Perfect Days που πήρε στο φεστιβάλ Κανών το βραβείο ανδρικού ρόλου. Ήταν καταπληκτικό. Μ' αρέσει το ήθος, η παιδεία, ο σεβασμός που έχουν απέναντι στη φύση και στον άνθρωπο. Είναι και πολύ εξελιγμένη και θέλουμε να πάμε. Θέλουμε να πάμε, λίγο ακριβά τα εισιτήρια, αλλά το δρομολογούμε σιγά σιγά γι' αυτό και θα θέλαμε να το επισκεφτούμε. Τέλεια. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. πολύ. Εγώ είμαι ο Παναγιώτης, χάρηκα. Χάρηκα. Μπορείτε να μας πείτε αρχικά εάν μένετε εδώ όλη σας τη ζωή? Ναι, εδώ μένουμε, εδώ. Μένετε εδώ πόσα χρόνια? Τουλάχιστον 20 χρόνια. Είστε από εδώ ή προέκυψε να έρθετε?
Από εδώ ήμουν στο εξωτερικό και ξαναγύρισα να το πει. Τέλεια, γι' αυτό ρωτάω. Θέλω να μου πείτε τι σας αρέσει πιο πολύ και αν ουσιαστικά μένετε εδώ από επιλογή που από ό,τι καταλαβαίνω είναι από επιλογή. Οι επιλογές είναι θάλασσα, βουνό, με τα πάντα. Οποιοδήποτε κι αν είναι ένα μαγαζί που να πάμε να φάμε και τι σας αρέσει περισσότερο εκεί. Εμένα μου αρέσει το Queen πάρα πολύ που έχει Queen. Αγαπημένο Πού ήταν φαγητό. αυτό το γρικό. Ναι. Αγαπημένο φαγητό είναι το ιταλικό. Εμάς στο Πάπι. Η τερούμη είναι από την Ιαπωνία. Ξέρουμε πού είναι η Ιαπωνία. Αν ξέρουμε, συγγνώμη. Πού είναι η Ιαπωνία γεωγραφικά. Προσέχω γιατί δεν ξέρουμε. Δίπλα την Ιαπωνία. Είμαστε κοντά στην Κορέα. Ασία βρίσκεται η Ιαπωνία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, καλά να περάσετε, χάρηκα. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Λοιπόν, ήρθαμε εδώ, στο Πεσκέσι. Φαίνεται ωραία. Ηράκλειο. Πάμε. Τέλεια. Άγγελε, εγώ μου πάνω, χάρηκα. Χάρηκα πολύ. Είμαι τερούμη. Από πού είσαι, Άγγελε? Από εδώ, Ηράκλειο. Από Ηράκλειο μένεις εδώ πόσο χρόνια? 38. 38. Τέλεια. Και σου αρέσει που μένεις εδώ ή μένεις από πριν? Εννοείται ότι μ' αρέσει που είναι εδώ. Έχεις σκεφτεί ποτέ να φύγεις από το Ηράκλειο? Πάρα πολλές φορές. Ωραία. Και ποιος είναι ο λόγος που δεν φεύγεις? Γιατί μ' αρέσει Κρήτη. Σ' αρέσει η Κρήτη, οκ. Στερούμε από την Ιαπωνία. Ξέρουμε πού είναι η Ιαπωνία. Ναι, Στο αμέ. χάρτη. Αμέ. Δηλαδή είναι κοντά στην Κίνα. Πού ακριβώς είναι γεωγραφικά? Όπως βλέπουμε την Κίνα δεξιά. Δεξιά. Μπράβο. Οκ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Εγώ ήθελα να πάω να ζήσω στην Αυστραλία, στη Βόρεια Αυστραλία, που είναι από πάνω όλη η Ινδοκίνα, να πηγαίνω σε όλα αυτά τα νησιά τα φοβερά που εκεί πέρα, που και πιο πάνω είναι και η Ιαπωνία. Αλλά μου αρέσουν πολύ οι Φιλιππίνες, έχω και καλούς φίλους εκεί. Τέλεια. Ωραία, έχετε πάει. Όχι. Πού να πάω, αφού δουλειά εδώ κάθε μέρα. Καλοκαίρι, Κατάλαβα. σεζόν. Πηγαίνετε Δεν- μία μέρα. Κάποια μέρα, όταν Ναι, μεγαλώσω. ναι. Γιατί κάνεις αυτή τη δουλειά? Μ' αρέσει. Σ' αρέσει? Θα πιω κι εγώ μία. Πάμε. Ωραία. Να, αυτό Τακί. είναι σε ένα, κάτι σου βάλει άλλη. Ωραία. Έλιο. Ορίστε. Πάντα γεια. Γεια σας, γεια Καλώς ορίσατε, μας. εσείς θα μου ακούσετε. Καλώς σας βρήκαμε, εγώ από Αθήνα. Εγώ από Ιαπωνία. Χάρηκα πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ. Να περάσετε καλά στο νησί και με το καλό να σμίγουμε. Τι σ' αρέσει έτσι? Τι σ' αρέσει? Ναι. I like this presentation. Ναι, και τι γράφει αυτό? Λοιπόν, βιολογική καλλιέργεια στο αγρόκτημα. Συγκομιδή πρώτων υλών. Α, It means about the process. τέλεια. Είμαστε στη- Ροζούλη. Ναι, αυτό είναι το όνομα. Τυρί από εγωπρόβιο γάλαμο. Λοιπόν, σήμερα κατάλαβα, είμαι τερούμη και αυτό είναι τυριτζούρι. Γιατί οι άνθρωποι, οι Έλληνες, μπερδεύουν τυριτζούρι, τερούμι. Λοιπόν, αυτό είναι το κριτική σαλάτα. Ρωτήσαμε παραπάνω 50 άτομα και ήταν το καλύτερο εστιατόριο ήταν το αυτό εδώ στη σχέση. Ήρθα εδώ με το 40 λοιπόν. Αυτό τι είναι τυρί? Τυριζούλη. Όχι, τυρί αυτό είναι. Το ίδιο, έχει μέσα. I don't know. Λοιπόν, θα φάω γιατί τώρα ήπια το ρακί, το κεφάλι μου είναι λίγο έτσι. Ναι, κατάλαβες. Μία ρακί, χωρίς φαγητό, είμαι έτσι λίγο. Αυτό τυριτζούρι είναι το κριτικό ή ελληνικό? Δεν ξέρω. Αυτό πάρα πολύ ωραίο. Και μαζί θα φάω με αυτό το ψωμί. Κοίτα, ακόμα ζεστό. Yes. Eat. Έτσι. Και θα κάνω έτσι. Τρώω. Λοιπόν, φάγαμε. Τι είναι μέσα? Λοιπόν, γράφει αυτό. Πάω να μπω στη εκκλησία και έχω στο
νου εσένα και ανάφτω πάντα δύο κυρία αντίς ανάψω ένα. Τι σημαίνει? Nothing. That's it. Πάω εκκλησία και... Θέμα μου. Λοιπόν, πώς ήταν σήμερα? Καλά ήταν, είχε λίγο πλάκα. Μάθαμε κάποια πράγματα για το Ηράκλειο. Τίποτα φανταστικό. Αυτά μέχρι στιγμής. Δεν έχουμε καταλάβει ακόμα το λόγο για τον οποίο το κάνουμε αυτό. Θα γίνει πιο συγκεκριμένο βέβαια. Μάλλον θα ρωτάμε τους ανθρώπους και για το τι φαγητό τους αρέσει και θα πηγαίνουμε να τρώμε αυτό το φαγητό για να βλέπουμε. Αυτά. Το όμορφο Ηράκλειο είναι εδώ και φανταστικό. Εδώ από πίσω. Και αυτά. Εγώ ενδιαφέρον, ήταν ενδιαφέρον όταν αυτός μου είπε το Ιαπωνία έχει πολύ κατοικία και δεν το αρέσει. Ναι. Ο πρώτος άνθρωπος ήταν ο πιο σημαντικός σήμερα. Από αυτόν μάθαμε τα περισσότερα. Αυτά. Καλό Σαββατοκύριακο, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.